Britney, bitch. Όλα είναι σάπια. Συγγνώμη, μπορείς να μου φέρεις από την αποθήκη τίποτα φρέσκο? Περίμενες να κάτσω να φάω τέτοια σαπίλα? Απορώ γιατί σας πληρώνουν, αφού δεν κάνετε τη δουλειά σας. Συγγνώμη, πήρα την προηγούμενη φορά ένα κομμάτι σπάλα μοσχάρι και μιλάμε δεν τρογότανε. Όπως ήταν με την κατσαρόλα το πέταξα στα σκουπίδια. Ούτε τα σκυλιά δεν την έφαγαν. Που είναι ο υπευθυνός? Έχεις νεύρα. Άμα δεν σ' αρέσει να δουλεύεις, κάτσε σπίτι σου. Συγγνώμη, δεν μπορείτε να περιμένετε να φύγουμε για να σφουγγαρίσετε? Θέλετε δηλαδή να γλιστρήσουμε και να φάμε το κεφάλι μας? Που είναι ο υπεύθυνος? Που είναι οι σακούλες απορριμμάτων? Δηλαδή πρέπει να ψάξω όλο το σούπερ μάρκετ για να τις βρω? Λογικά βαριόσασταν και δεν τις βάλατε καν στο ράφι, έτσι δεν είναι? Άμα πάθω κάτι από το περπάτημα που έχω ρίξει εδώ μέσα, να δω ποιος θα με πληρώσει. Σύνολο είστε 50 ευρώ και 20 λεπτά. Απαπαπαπαπαπαπα. Και περιμένετε εσείς τώρα μια οικογένεια με έναν μισθό να μπορέσει να τα βγάλει πέρα με τέτοιες τιμές? Τι να πω. Πραγματικά με 5.000 ευρώ που παίρνει ο άντρας μου το μήνα, να δω πόσο ακόμα θα αντέχουμε. Κάρτα για πόντους έχετε? Φυσικά και έχω. 5, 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 1. Και θα κρατήσεις τα 49 ευρώ μετρητά και το 1,20 από κάρτα. Αντί να κάθεστε, δεν με βοηθάτε να πάω τα πράγματα στο αμάξι. It's Britney, bitch.